Φίλοι μου, γεια σας και καλώς ήρθατε στο Μπουζούκιλαντ. Στο σημερινό βίντεο θα προσπαθήσω να απαντήσω στην ερώτηση τι ακριβώς πρέπει να παίζει ο μπουζουξής σε μια ορχήστρα. Το μπουζούκι, ως γνωστόν, είναι ένα όργανο το οποίο έχει πρωταγωνιστικό ρόλο, ιδίως στην ελληνική λαϊκή μουσική, και ο ρόλος του κυρίως είναι να παίζει τις εισαγωγές, σε όσα κομμάτια φυσικά παίζει το μπουζούκι την εισαγωγή, και κάποιες φράσεις οι οποίες ονομάζονται ανταποκρίσεις. Στα ενδιάμεσα σημεία που στο δίσκο δεν έχει κάτι, οι περισσότεροι μπουζουξίδες, είτε επειδή βαριούνται, είτε επειδή νιώθουν αμήχανα, θέλουν κάτι να παίξουν. Κυρίως αυτό το λάθος, να μην παίζουμε αυτό που πρέπει, την ώρα που τραγουδάει, ας πούμε, για παράδειγμα, ο τραγουδιστής, το κάνουν οι αρχάριοι και αυτοί που δεν είναι τόσο έμπειροι. Και τι ακριβώς κάνουν? Πάνε και παίζουν τη μελωδία που τραγουδάει ο τραγουδιστής στο μπουζούκι και προσπαθεί να παίξει ακριβώς τις ίδιες νότες που πατάει πάνω ο τραγουδιστής. Κάτι όμως το οποίο είναι λάθος, γιατί αφενός μπερδεύουμε τον τραγουδιστή και αφετέρου ο τραγουδιστής την ώρα που τραγουδάει μπορεί να θέλει να εκφραστεί, μπορεί να θέλει να αυτοσχεδιάσει κάπου, και όταν παίζουμε εμείς με τον μπουζούκι από πάνω του τη μελωδία, τον περιορίζουμε, τον μπερδεύουμε και ενδεχομένως να τον κάνουμε να φύγει από τον τόνο του ή από τον χρόνο του. Οπότε είναι πολύ επίφοβο και δεν είναι και ωραίο σαν αποτέλεσμα, δεν είναι έβυχο. Π.χ. ας πούμε στο Μερτικό μου τη χαρά δεν θα παίξουμε την ώρα που τραγουδάει ο τραγουδιστής το Μερτικό μου τη χαρά. Δεν μπορούμε να παίξουμε αυτό. Επομένως, όταν τελειώσει η εισαγωγή μας, είτε δεν παίζουμε τίποτα, αναλόγως βέβαια και σε τι ορχήστρα παίζουμε. Αν η ορχήστρα μας είναι ελλειπής, έχει πολύ λίγα άτομα, τότε θα αναγκαστούμε να παίξουμε κάτι για να γεμίσουμε το ηχόχρωμα της ελλειπούς ορχήστρας. Συνήθως στις μεγάλες ορχήστρες ο μπουζουξής ή οι μπουζουξίδες παίζουν ακριβώς το μέρος τους και μόνο αυτό. Στο ενδιάμεσο δεν παίζουν τίποτα. Π.χ. αν θέλουμε να παίξουμε κάτι για να γεμίσουμε με νότες το νεκρό χρόνο που τραγουδάει ο τραγουδιστής, μπορεί να παίξουμε διπλές νότες επάνω στο ακόρντο. Για παράδειγμα, εκεί αυτό το κομμάτι που ανέφερα έχει ένα σι μπεμόλ ματζόρε, σι ύφεση ματζόρε, οπότε μπορούμε να παίξουμε το μερτικό μου απ' τη χαρά, εκεί που αλλάζουν οι νότες, δηλαδή σι ύφεση ματζόρε και μετά έχει ένα φα ματζόρε, οπότε αλλάζουμε και παίζουμε το αντίστοιχο. Το μερτικό μου απ' τη χαρά. Και μετά σταματάμε και παίζουμε την ανταπόκρισή μας κανονικά. Και ούτω καθεξής, έτσι. Πάμε και συνεχίζουμε. Αυτό πρέπει να παίζει συνήθως ο μπουζουξής και να μην φλιαρεί γενικά, να μην παίζει πράγματα που δεν χρειάζεται, γιατί δημιουργούν μια αναστάτωση και φλιαρία στη μουσική και στην ορχήστρα, η οποία μερικές φορές γίνεται και ενοχλητική. Αυτά πάνω στη συγκεκριμένη ερώτηση. Αν έχετε κάποια απορία σχετικά με αυτό που μόλις είπα, γράψτε την από κάτω στο σχόλιο, ευχαρίστως αν μπορέσω και γνωρίζω να σας απαντήσω. Να είστε καλά, ευχαριστώ που με παρακολουθήσατε και θα τα πούμε σε ένα από τα επόμενα βίντεο.